οργανώθηκαν αισιόδοξα, πρέπει να τα δούμε, νομίζω, εν κατακλείδη. Επάνω λοιπόν ή δίπλα στο άρμα της ποντιακής παράδοσης, μια νέα γενιά μουσικών και χοροδασκάλων με γνώσεις και αξιοσημείωτη επάρκεια προσφέρει πολύτιμες υπηρεσίες υποστηριζόμενοι από στελέχη ικανά πλέον που διοικούν αυτούς τους συλλόγους με συνέπεια και συνείδηση της αποστολής τους. Διδάσκονται στους συλλόγους χωρί από όλες τις περιοχές του ιστορικού πόντου, λειτουργούν τμήματα εκμάθησης λύρας, αλλά και άλλων παραδοσιακών οργάνων μας, όπου η παρουσία των νέων, ακόμη και κοριτσιών, τα τελευταία χρόνια, είναι πολύ ενθαρρυντική. Δεν λείπουν βέβαια και τα πολυμελή χοροδιακά σχήματα, που μέσα από τα παραδοσιακά μας τραγούδια, πραγματικούς ύμνους, με εμπνευσμένο στίχο, με υπέροχη μελωδία, κρατούν ζωντανή, με το δικό τους τρόπο και το δικό τους μετερίζει την ποντιακή μας διάλεκτο. Τελειώνοντας. Όλα αυτά διαδραματίζονται παρά τις αντικειμενικές δυσκολίες και τη μεγάλη πλέον χρονική απόσταση, με πολύ ζήλο και καθόλου χαλαρά, με συνείδηση της ευθύνης και με απευθείας αντανάκλαση, θα έλεγα με ένα μαγικό τρόπο, εκεί στην αλυσμόνητη πατρίδα, στη γη των προγόνων μας. Κλείνοντας, οφείλω να εκφράσω τον προβληματισμό μου, απ' τη μια, για να γίνω πιο συγκεκριμένος, απ' τη μια για τις επικίνδυνες που παρατηρούμε αυθαιρεσίες, για την ανεύθυνη και κακώς εννοούμενη πολλές φορές προσαρμογή και νεωτερικότητα που παρατηρούνται, και απ' την άλλη για την ανάγκη σοβαρής διαρκούς μέριμνας για την κεφαλαιοποίηση, για την αξιοποίηση της δυναμικής που αναπτύσσεται στην ποντιακή νεολαία, ιδιαίτερα σε σχέση με το τραγούδι και με το χορό. Φυσικά, θέλω να εκφράσω την πίστη και την αισιοδοξία μου ότι θα αντέξουμε πολύ ακόμη σε πείσμα των καιρών και των συνθηκών που βιώνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Όλοι όσοι μιλάνε είναι πιο ψηλοί από μένα. Αναγκάζομαι να κατεβάζω το μικρόφωνο κάθε φορά. Ευχαριστούμε τον κύριο Κασιμίδη για τα όσα ενδιαφέροντα μας παρέθεσε με την εισήγησή του. Ήρθε η ώρα να ακούσουμε ένα χαρακτηριστικό τραγούδι από τη μουσική αυτή δημιουργία που έχει τίτλο «Έναν γραμμόπον στήλωσε». Σας ακούμε.
Το ταξίδι ξεκίνησε, έτσι. Καλώ στο βήμα τον κύριο Μεγαλόπουλο Γιάννη, συλλέκτη χαρτών και κάρποστάλ, σπανίων, μα πάρα πολύ σπανίων, το γνωρίζουν όσοι τον γνωρίζουν, διακεκριμένο πόντιο, εδώ της πόλης μας, της περιοχής μας, για την εισήγησή του με θέμα το ποντιακό τραγούδι ως αυτογνωσία. Παρακαλώ. Η αγάπη πάντοτε υπερβάλλει και ο Δημήτρης υπερέβαλε. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, αγαπητέ μου Φίλιππε, θέλω να σας ευχαριστήσω και κυρίως τα διοικητικά συμβούλια των δύο συλλόγων. Θέλω να σας δηλώσω ως ο τελευταίος εργάτης, ευχαριστημένος και ικανοποιημένος, γιατί μου δόθηκε η δυνατότητα να συμβάλλω, έστω και κατ' ελάχιστο, στη δημιουργία του CD, όπως και η ευκαιρία να σας αναπτύξω το θέμα, το ποντιακό τραγούδι ως αυτογνωσία, στο οποίο καταθέτω την προσωπική μου μαρτυρία. Η εποχή μας χαρακτηρίζεται από τις βίαιες αλλαγές σε παγκόσμια κλίμακα. Κάτι καινούργιο γεννιέται. Ό,τι όμως εξουσίαζε αλλάζει χέρια και μορφή. Εξουσιάζει όποιος μπορεί να παράγει και να χρησιμοποιεί προηγμένη τεχνολογία και όποιος μπορεί να παρεμβάλλεται στη ροή του χρήματος. Άειλα αγαθά, όπως οι έννοιες του έθνους, της δημοκρατίας, της κουλτούρας, της γλώσσας και άλλες, έχουν απαξιωθεί, έχουν μεταλλαγεί και εμπολείς εξαφανιστεί από την ταχύτατη ανάπτυξη των λαών και από την επέλαση του παγκόσμιου, το οποίο και πάλι μας βρίσκει ανέτοιμους. Πώς θα αυτοπροσδιορίζεται λοιπόν, αλλά και πώς θα ετεροπροσδιορίζεται και τα δύο βασικά χαρακτηριστικά του πολιτισμού, ο άνθρωπος στη νέα χιλιετία, και γιατί άραγε σήμερα αναζητούμε την αυτογνωσία μέσα από το ποντιακό τραγούδι. Το δημοτικό τραγούδι ως αυτοπροσδιοριστική ταυτότητα χρησιμοποιήθηκε στη ρομαντική εποχή 18ος-19ος αιώνας από τους μηχανικούς της πολιτικής στη δημιουργία των εθνικών κρατών, αλλά και ως φορέας αξιών που προσδιόριζαν τις πολιτιστικές αρχές δόμησης των κρατών. Το ίδιο έκαναν και οι επαναστάτες. Θυμηθείτε το Ρήγα με το Θούριο, τα κλέφτικα τραγούδια, την ηρωική ακριτική ποίηση και είναι μερικά παραδείγματα. Ποιο ρόλο μπορεί όμως να παίξει στο επερχόμενο το δημοτικό τραγούδι? Μπορεί ως φορέας της γλώσσας να κυριαρχήσει της αγγλικής, που είναι η γλώσσα της επιστήμης, του εμπορίου και της τεχνικής. Μπορεί να υποστηρίξει, όπως έκανε ως τώρα στην ιστορία, παραδοσιακές αξίες στις όλο και διονγκούμενες πόλεις τέρατα. Μπορεί να αποτρέψει τη ραγδαία αμερικανοποίηση των ηθών και των εθήμων. Μπορούμε τελικά να αντισταθούμε στον πολιτισμικό Αρμαγεδόνα? Ναι, αν αποδεχθούμε στην πράξη, αν κάνουμε πράξη δηλαδή τις αξίες του δημοτικού τραγουδιού και μελετήσουμε το δημοτικό μας τραγούδι και εμπροκειμένο το ποντιακό ως συμπίκνωση του τρισχιλιόχρονου πολιτισμού, του πόντου. Γιατί το δημοτικό τραγούδι και το δύστιχο είναι προσδιοριστική ταυτότητα του εσωτερού κυρίως εαυτού μας. Είναι λόγος μεταφορικός, ποιητικός, μυητικός. Είναι λόγος δραστικός, τελετουργικός, λόγος συναισθηματικά φορτισμένος, λόγος έμφορτος με εικόνες, λόγος ποιητικός, ιστορικός, διάλογος συγκινησιακά φορτισμένος, έμετρη αφήγηση, ζωή μέσα στην τέχνη. Με λίγα λόγια, ζωή του νου στα όρια της καρδιάς και εξανθρωπισμός της λογικής. Όταν τραγουδώ, με τον τελετουργικό τρόπο, με τον τελετουργικά αργό τρόπο, ρυθμικό τρόπο, με τον οποίο με δίδαξε και με μοίησε, θα έλεγα, ο Αντώνης και ο Χρήστος Χαραλαμπίδης, αισθάνομαι μέσα μου να τραγουδούν χιλιάδες πρόγονοί μου. Νομίζω ότι η φωνή μου είναι δική τους φωνή. Νομίζω ότι ο πόνος, ο πόθος, η χαρά
η ανάγκη και τα όνειρά τους γίνονται και δικά μου. Ότι η συνείδησή μου πλαταίνει και εκτείνεται στο βάθος της ελληνικής και της ποντιακής ιστορίας, ζώντας την ορατή και την αόρατη πλευρά του εαυτού μου. Πως γίνομαι κι εγώ μια σπίθα στη φωτιά της ποντιακής ράτσας. Αντιστέκομαι στην κατακλυσμιαία ανωνυμία με την ελληνική συνείδηση και τραγουδώντας την ζωντανεύω όλους τους προγόνους, δίδοντάς τους ζωή για άλλη μια γενιά. Το αόρατο αυτό σώμα μου είναι η πατρίδα μου. Εκεί όπου και η τάφη των προγόνων 3.000 χρόνια τώρα. Εκεί που κατοικούν οι λύπες και οι χαρές τους. Εκεί που ο ήχος της λύρας κάνει το δαίμονα άγγελο. Επιλέγοντας ποιο τραγούδι θα τραγουδήσω, διαλέγω ποιος από τους προγόνους μου θα γκρεμιστεί στην αφάνεια και ποιος θα ανέβει στο φως της ημέρας, σιωπηλός, φλεγόμενος στη μελωδία. Έτσι γίνουμε γέφυρα ζωής της ποντιακής συνείδησης, της ποντιακής παράδοσης, που τραγουδά στη Μαύρη Θάλασσα από τη μυθική αργοναυτική εξόρμηση, στα ομηρικά έπι, στο βυζαντινό δημόδες ακριτικό, όπως και στο νεότερο σήμερα. Τώρα, σε όλη αυτήν την ποιητική πορεία που ιστορικά με χαρακτηρίζει, αναγνωρίζω επιπλέον τα τραγικά στοιχεία του αρχαίου ελληνικού δράματος, διελαίου και φόβου περαίνουσα την των τιούτων παθημάτων κάθαρσιν, λέει στην ποιητική του Αριστοτέλης. Γύρω από το τραπέζι προεξάρχοντος του λιράρι, μαζεύεται συνήθως μια μικρή ομάδα φίλων με σεβασμό στη μουσική και το στίχο, χωρίς περιττή βοή, αποδίδει με μαγική, θα έλεγα, εκφραστικότητα, με ζωογόνο ρυθμικό τόνο, τραγούδια του θανάτου, της ξενιτιάς και του χαμού. Τραγούδια που συνοδεύονται από λυγμούς και δάκρυα τις περισσότερες φορές, όπου όποιου η ψυχή βαρύνεται, μοιράζει αυτό το βάρος τραγουδιστά, το διασκορπίζει σ' όσους αισθανόμενοι το φόβο του θανάτου, ενεργοποιώντας τον έλεο, συντελούν στην κάθαρση επαναλαμβάνοντας το στίχο. Όταν το βάρος της καρδιάς ελαφρώσει, τότε έρχονται τα τραγούδια της αγάπης, που μελώνουν την καρδιά και συντονίζουν το νου στο ρυθμό της ζωής. Ακολουθούν τα σκοπτικά τραγούδια και δύστιχα, τα οποία φέρνουν την ευθυμία και το χορό. Η τελετουργία συνεχίζεται με τη συμποτική ομάδα να τραγουδά στην πλατεία για να κάνει γνωστή τη χαρά και τη νίκη της ζωής. Το κλείσιμο γίνεται όταν επανεμφανίζεται ο ήλιος, τον οποίο υμνώντας και τραγουδώντας περαίνουμε αυτήν την μεσταγωγία. Αυτό το μουσικό τελετουργικό που ξεκίνησε από το τραγικό και κατέληξε στο κωμικό, με παραπέμπει στο αρχαίο δράμα, στην τραγική ποίηση. Τραγική, γιατί αυτός που συμμετέχει ζει το όριο. Τραγουδά το θάνατό του όντας τη ζωή. «Αν αποθάνω θάψτε με», λέει κάποιο στιχάκι. Σμίγει τα όρια του επέκεινα με τη ζωή, του νου και της καρδιάς, της λογικής και του συναισθήματος. Το δημοτικό τραγούδι γεννιέται σε αυτά τα όρια, στον πόνο, στην ανάγκη, στην ενθουσιαστική ορμή, στο ακραίο. Δεν γράφεται μόνο όπως η ποίηση, αλλά είναι ποίημα που τραγουδιέται, και μάλιστα από πολλούς. Η συμμετοχή μου σε αυτά τα δρόμενα καθαγίασε μέσα μου τον ποντιακό πολιτισμό, ιεροποίησε την ποντιακή διάλεκτο, αύξησε το ενδιαφέρον μου για την ιστορία του Πόντου, πυροδότησε την ερευνητική μου πείνα για την τοπική ιστοριογραφία του Όφεως ποταμού, με όθησε στο να αναζητήσω τις ρίζες μου τεκμήρια αλήθειας και γνώσης, επιτυχάνοντας με αυτόν τον τρόπο πρόοδο στην αυτογνωσία. Οι ποντιακοί σύλλογοι μπορούν άραγε ως διαχειριστές της συλλογικής μνήμης και συνείδησης, τώρα που το παγκόσμιο κύμα σβήνει τους δρόμους που χάραξαν, να χαράξουν νέους δρόμους αυτογνωσίας, διδάσκοντάς μας την ελείπουσα ιστορία μας και την ποντιακή διάλεκτο με τη λύρα και το τραγούδι
όμως όπως και στην ομηρική εποχή. Όχι όσο το φαίνεστε προηγήστε του είναι. Όχι όσο είναι υποχείρια πολιτικών παρατάξεων. Όχι όσο οι διανοούμενοι αδιαφορούν για τη συνεχιζόμενη πυρπόληση των ιερών και των οσίων της παράδοσής μας. Όχι όσο εσύ που με διδάσκεις και με οδηγείς με τη λύρα και το τραγούδι σου, δεν προσέχεις το ρυθμό και το στίχο, το ήθος και την όλη παρουσία σου. Όχι όσο εσύ και εγώ υποτακτικά αδιαφορούμε. Ο μεγάλος κριτικός Νίκος Καζαντζάκης μας θυμίζει: το πρώτο σου χρέος, εκτελώντας τη θητεία σου στη ράτσα, είναι να νιώσεις μέσα σου όλους τους προγόνους. Το δεύτερο, να φωτίσεις την ορμή τους και να συνεχίσεις το έργο τους. Το τρίτο σου χρέος, να παραδώσεις στο γιο τη μεγάλη εντολή να σε ξεπεράσει. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γιάννη Μεγαλόπουλο για τα πολύ ωραία πράγματα που μας είπε, που μας εισηγήθηκε, και ας φροντίσουμε όλοι να δούμε πώς μπορούμε ο καθένας από την πλευρά μας να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Πριν συνεχίσουμε μάλλον στο επόμενο τραγούδι, θα ήθελα να σας ενημερώσω πως το CD μας διατίθεται στην είσοδο. Μπορείτε να το παραλάβετε όλοι με ένα μικρό κόστος των 10 ευρώ και νομίζω πως θέλουμε να το έχουμε όλοι στη συλλογή μας. Συνεχίζουμε λοιπόν με το επόμενο τραγούδι με τίτλο «Ο Παύλωνο και Μετσεζής». Όμορφα. Στο σημείο αυτό, κάνω επίτηδες μικρή καθυστέρηση. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Στυλίδη Θανάση, το λιράρι μας,
παρακαλώ, για να μας εισηγηθεί το ενδιαφέρον θέμα με τίτλο «Παράδοση και παραδοσιακή δεξιοτεχνία στη λύρα». Παρακαλώ. Σας καλημερίζω και εγώ με τη σειρά μου και σας ευχαριστώ που λάβατε αυτά τα χαιρετίσματα από την Τραπεζούντα και από εμάς. Με γεμίζει αισιοδοξία ότι υπάρχουν άνθρωποι που λαμβάνουν αυτά τα χαιρετίσματα και με προβληματίζει το γεγονός ότι μολονότι τα αποστέλουμε, πολλοί δεν εννοούν να τα παραλάβουν. Σε κάθε περίπτωση αυτό δείχνει την κατάσταση που επικρατεί στην ποντιακή μουσική σήμερα. Αν δεν υπήρχε πρόβλημα, δεν θα ήμασταν εδώ και δεν θα συζητούσαμε. Αν δεν υπήρχε πρόβλημα, δεν θα στέλναμε χαιρετίσματα. Το αισιόδοξο είναι ότι δύο κορυφαίοι ποντιακοί σύλλογοι, όπως ο Σύλλογος Παναγίας Σουμελάτης Κατερίνης, όπως ο Σύλλογος Αλέξανδρος Υψηλάντης, της Νέας Τραπεζούντας, στήριξαν θερμά την προσπάθειά μας αυτή, γιατί οι άνθρωποι που στελεχώνουν αυτούς τους συλλόγους συμμερίζονται τις ανησυχίες μας. Τους ευχαριστώ θερμά. Να ευχαριστήσω και τον σύλλογο από τον οποίο προέρχομαι, από το χωριό μου, το Σύλλογο των Παλατιτσίων, που είχε το θάρρος να προβεί στην παραγωγή αυτού του CD. Περαιτέρω, η συνεργασία με τον Χρήστο τον Χαραλαμπίδη είναι ένα σημαντικό γεγονός της ζωής μου. Γιατί αυτή την φωνή, την τραπεζουντιακή φωνή, την μεστή, επική φωνή, την άκουσα όταν ήμουν φοιτητής στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών Θεσσαλονίκης και πραγματικά με συγκλώνησε. Όπως με συγκλώνησε και το γεγονός ότι προέρχονταν από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ήταν επαγγελματίας. Ήταν ένας άνθρωπος που ζούσε μέσα στην παράδοση όπως θα ήθελα να ζω κι εγώ. Γι' αυτό εκ πεποιθήσεως κι εγώ δεν είμαι επαγγελματίας λυράρης. Περαιτέρω, ποια είναι η κατάσταση της ποντιακής μουσικής σήμερα? Είμαστε ευχαριστημένοι με την πορεία της. Άραγε ακούμε στις μέρες μας καλή ποντιακή μουσική. Αυτό δεν είναι θέμα άσχετο και με την ποντιακή δεξιοτεχνία. Γιατί περίπου εμείς οι πόντιοι, διαστρεβλώνοντας την πραγματικότητα και έχοντας μία περίεργη άποψη, έχουμε συνταυτίσει την μουσικότητα με τη δεξιοτεχνία. Δεν είναι το ίδιο. Πάντοτε η δεξιοτεχνία δεν έχει μουσικότητα. Ποια δεξιοτεχνία? Οποιαδήποτε δεξιοτεχνία ή η ποντιακή δεξιοτεχνία? Ξεκινάω με είχα γράψει ένα άρθρο και επειδή έκνησα λίγο να γράφτω, γι' αυτό χρησιμοποιώ ένα παλιό άρθρο που το 2010 έγραψα από επευκαιρίας μια συζήτηση που είχε γίνει στο περιοδικό, που το είχε οργανώσει το περιοδικό Άμαστρης. Τότε είχαν λάβει μέρος ο Δημήτρης ο Πιπερίδης, ο αείμνηστος ο Χρήστος ο Αντωνιάδης ο στιχουργός, ο εθνομουσικολόγος Κώστας Τσαχουρίδης και ο Αλέξης ο Παρχαρίδης, ο γνωστός τραγουδιστής. Πολλά υπόθηκαν τότε και ήταν σημαντικά. Πάντως, από ό,τι φάνηκε σε όλη τη συζήτηση, αλλά όπως συμβαίνει και στην πραγματικότητα, έχουν διαμορφωθεί περίπου δύο τάσεις στην ποντιακή μουσική σήμερα. Αυτές οι τάσεις αντιμετωπίζουν και με διαφορετικό τρόπο την δεξιοτεχνία που θα επικεντρώσω αργότερα. Η πρώτη τάση εκφράζεται από αυτούς που θεωρούν την κατάσταση της ποντιακής μουσικής σήμερα άσχημη. Σε αυτούς ανήκω κι εγώ. Την τάση αυτή, όσοι διαφωνούν με αυτήν, την ονομάζουν παραδοσιακή, σκληροπυρηνική, στατική και ούτω καθεξής. Κατά τη γνώμη μου πάντως αποτέλεσε έκπληξη, λέω, ότι στην μέτρηση που έγινε, το πλειοψηφικό ποσοστό της τάσης αυτής δεν εμφανίζεται στην καθημερινότητα ως πλειοψηφία. Στη δισκογραφία και στις ποντιακές εκπομπές στα κέντρα διασκέδασης, αλλά και στις εκδηλώσεις των συλλόγων, η τάση αυτή εμφανίζεται περίπου σε άτακτη υποχώρηση. Δεν είναι η κρατούσα, η λεγόμενη παραδοσιακή, σε εισαγωγικά σκληροπυρηνική στατική. Το δεύτερο ρεύμα είναι αυτών που αυτοπροσδιορίζονται ως νεοτεριστές και οπαδοί της δημιουργικής εξέλιξης. Σε εισαγωγικά όλα αυτά. Η τάση αυτή, μολονότι στη μέτρηση του περιοδικού εμφανίστηκε ελαφρώς μειωμένη, πάντως στην πραγματικότητα επικρατεί κατά κράτος. Τι εννοώ? Ότι λένε, μα θα μείνουμε στα ίδια, δεν πρέπει να προχωρήσουμε σε κάτι διαφορετικό. Να προχωρήσουμε σε κάτι διαφορετικό. Σε τι όμως? Η τάση αυτή της δημιουργικής εξέλιξης εμφανίζεται, όπως είπαμε, εμφανίζει απόλυτη παντοκρατορία, τόσο στις σύγχρονες ποντιακές μουσικές παραγωγές, όσο και στη σύγχρονη ποντιακή διασκέδαση.
Αναλύοντας τα παραπάνω και παρά την έκπληξη από το αποτέλεσμα, η μέτρηση του περιοδικού που εμφανίζει τους σκεπτικιστές σχετικά με την ποιότητα της σημερινής ποντιακής μουσικής ως πλειοψηφία μπορεί να ερμηνευτεί μόνο στη σπήρωση της μειοψηφίας μπροστά στην παντοδυναμία της πλειοψηφίας και ως τίποτε άλλο. Παραδείγματος χάρη, εμείς φαινόμαστε πολύ εδώ πέρα, αλλά η ανώνυμη πλειοψηφία είναι έξω, που επιμένει και δεν λαμβάνει αυτά τα χαιρετίσματα. Τα αγνοεί, συνεχίζει να τα αγνοεί και πέρα βρέχει. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν να εξετάσουμε το ζήτημα το δυνατόν αντικειμενικά. Καταρχήν μιλάμε για ποντιακή μουσική, δεν μιλάμε γενικά για τη μουσική. Συνεπώς η μουσική στην οποία αναφερόμαστε θα πρέπει να έχει άμεση αναφορά στους πόντιους και σε όσους αισθάνονται πόντιοι. Περαιτέρω, η μουσική για την οποία μιλάμε είναι δημόδης και δημιουργήθηκε στο πέρασμα των αιώνων από το λαό. Είναι μια δημοτική μουσική, δεν είναι μια έντεχνη μουσική. Όταν λοιπόν λέμε ποντιακή μουσική παράδοση, στην ουσία εννοούμε τη δημοτική μουσική που μας παραδόθηκε από τους προγόνους μας. Έτσι λοιπόν δεν ευσταθεί αυτό που λέχθηκε από τους ομιλητές τότε και πολλές φορές λέγεται «μα ναι, εντάξει». Και το «η μάνα έγκυο νερών» μετά από 50 χρόνια θα είναι παράδοση. Αυτό και εσφαλμένο είναι και υπερβολικό. Και 500 χρόνια να περάσουν τα τραγούδια αυτά ποτέ δεν θα γίνουν παραδοσιακά, επειδή για τον απλούστατο λόγο δεν είναι δημοτικά. Δεν δημιουργήθηκαν από το λαό. Δημιουργήθηκαν από κάποιους ανθρώπους, καλλιτέχνες. Το παραπάνω τραγούδι, όπως και εκατοντάδες άλλα παρόμοια νεοποντιακά τραγούδια, είναι επώνυμες δημιουργίες και για το λόγο αυτό ούτε μία σχέση μπορούν να έχουν με την παραδοσιακή ποντιακή μουσική. Η παράδοση λοιπόν δεν μπορεί ποτέ να είναι επώνυμη, αυτά τουλάχιστον λέει η επιστήμη. Μα θα μου πείτε, όταν λέμε δημιουργική εξέλιξη, δεν εννοούμε να φτιάξουμε νέα παραδοσιακά τραγούδια. Κάτι τέτοιο είναι εντελώς οξύμορο. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να γεννήσουμε νέες ποντιακές μουσικές δημιουργίες. Γιατί η μουσική λέγεται είναι ενιαία, εξελίσσεται, ποτέ δεν πρέπει να παραμένει στάσιμη. Σύμφωνοι, το αντίθετο εξάλλου θα εναντιονόταν και στους νόμους της φύσης. Εξελίσσεται η μουσική. Θα πρέπει όμως αυτές μας οι δημιουργίες να είναι ποντιακές. Πρέπει πάντοτε να κρατάμε τον πρώτο επιθετικό προσδιορισμό, ποντιακή μουσική. Γιατί όπως είπαμε και στην αρχή, για ποντιακή μουσική μιλάμε και όχι γενικά για τη μουσική. Και εδώ ερχόμαστε στα δύσκολα. Για να γεννήσεις νέα ποντιακή μουσική, νεοποντιακή σε εισαγωγικά, εγώ δεν συμφωνώ με τον όρο νεοποντιακή, δεν υπάρχει νεοποντιακή μουσική, υπάρχει μόνο ποντιακή μουσική. Αν είναι ποντιακή, είναι ποντιακή. Αν είναι κάτι άλλο, δεν είναι ποντιακή. Νεοποντιακή, παλαιοποντιακή, μεσολιθική και νεολιθική εποχή, μόνο σε άλλα πράγματα ταιριάζουν. Και για να μην παρεξηγηθώ, δεν το λέω, για να γεννήσει μια νέα ποντιακή μουσική, θα πρέπει να είσαι καταρχήν πόντιος. Και δεν το λέω υπό το πρίσμα της φυλετικής καταγωγής. Δεν υπάρχει φυλετική καταγωγή. Μπορεί να είσαι πόντιος στη συνείδηση. Μπορεί να έχεις γαλουχηθεί, να έχεις ποντιακά βιώματα. Θα πρέπει να αισθάνεσαι πόντιος, να σκέφτεσαι και να μιλάς ως πόντιος. Δεν μπορείς να μιλάς, να νιώθεις και να σκέφτεσαι νεοελληνικά και να γράφεις στα ποντιακά. Δεν μπορείς κάθε μέρα να κατακλείζεσαι από μουσικές κάθε είδους, βαλκανικές, pop, rock, γυφτοπαρόκ, κλαρίνα από την Πιερία, κλαρίνα από τη Γουμένισσα και να γεννάς ποντιακή μουσική. Είναι αδύνατο, αντί και τη συλλογική. Επομένως αυτό που θα κάνεις δεν θα είναι ποντιακό, θα καμώνεται το ποντιακό, θα είναι ένα είδος νόθο ερμαφρόδιτο. Γι' αυτό βλέπουμε πολλές φορές ποντιακά. Ξεκινάει μια εισαγωγή δεξιοτεχνική που θυμίζει λίγο Σκόπια, θυμίζει Ανατολή, θυμίζει Σερβία, θυμίζει διάφορα και ξαφνικά μπαίνει σε ένα ποντιακό σκοπό. Και λέμε ταιριάζει το ένα με το άλλο. Αν το αυτί μας όμως έχει εθιστεί τόσο πολύ σε αυτό το άκουσμα, θα μας ταιριάζει και θα το αποζητούμε κιόλας, θα το ψάχνουμε. Σήμερα αυτό ακριβώς συμβαίνει. Γιατί αυτό που είπαμε είναι ένα είδος νόθο ερμαφρόδιτο και ο ερμαφροδιτισμός αυτός δεν περιορίζεται μόνο στις λεγόμενες νεοποντιακές δημιουργίες, αλλά έχει εισχωρήσει και ως ένας νέος ποντιακός τρόπος εκτελέσεως ακόμη και των παραδοσιακών μελωδιών μας. Δηλαδή δεν μιλάμε μόνο για τα νεοποντιακά, υπάρχει και νεοποντιακός τρόπος απόδοσης παραδοσιακών μελωδιών. Και εκεί είναι το χειρότερο, γιατί βλέπουμε μία προσέγγιση εντελώς αυθαίρετη. Τι βλέπουμε λοιπόν στα λεγόμενα νεοποντιακά τραγούδια και στο νεοποντιακό τρόπο εκτελέσεως των παραδοσιακών μας μελωδιών, με πολύ λίγα λόγια. Πρώτον, αλλίωση της ποντιακής ορχήστρας. Η ποντιακή ορχήστρα, η λύρα δηλαδή, προκειμένου να ανταπεξέλθει στις ανάγκες του νεοελληνικού τρόπου διασκέδασης και όχι του ποντιακού, αναγκάστηκε να βάλει δίπλα της όργανα της λαϊκής ορχήστρας στις δεκαετίες του 70 και ντεύθεν, αρμόνια, κιθάρες, drums. Τα ανωτέρω όργανα συνοδείας αναγκαστικά εξωστρακίζουν το φυσικό ισοκράτημα της ποντιακής λύρας με την πρόφαση ότι έτσι ακούγεται καλύτερα. Μας φαίνεται και ωραίο.
Γιατί έχουμε εθιστεί τόσο πολύ, έχουμε χάσει το παραδοσιακό άκουσμα που αυτό μας φαίνεται ωραίο. Αν δεν συνοδεύεται από αρμόνιο η κιθάρα, μας φαίνεται ξεβράκωτη η λύρα. Λέει, είναι ξεβράκωτη η λύρα. Γι' αυτό ήθελα να είναι και συνάδελφοι μουσικοί εδώ πέρα, λυράρδες, να μας λέγαν την άποψή τους. Βλέπουμε λοιπόν τους σύγχρονους λυράρδες να παίζουν μόνο στη μια χορδή, να αποφεύγουν τις διπλοχορδίες, γιατί σε διαφορετική περίπτωση το ηχητικό αποτέλεσμα θα ήταν ένα αλαλούμ. Θα συγκρούονταν δηλαδή το φυσικό ισοκράτημα της λύρας με τα ακομπανιαμέντα της κιθάρας και του αρμόνιου. Το παραπάνω αποτελεί κραυγαλαίο παράδειγμα εγκληματισμού της ποντιακής μουσικής στο περιβάλλον, στο οποίο μεταφυτεύτηκε μετά την ανταλλαγή. Μετά έχουμε δεύτερη αλλίωση, υιοθέτηση τεχνικών άλλων μουσικών οργάνων. Σημαντικότατη αλλίωση και θέλω να μείνετε σε αυτό, να το προσέξετε. Στην περίπτωση αυτή η λύρα υιοθετεί τεχνικές άλλων νεοελληνικών οργάνων. Παλιότερα κυρίως του μπουζουκιού και σήμερα περισσότερο του βιολιού. Βιμπράντα, γλυψίματα, λυγίσματα, λυκνίσματα, πενιές και άλλα πολλά που καμία σχέση δεν έχουν με την ποντιακή αντίληψη στη μουσική εκτέλεση. Ακούμε μια ποντιακή λύρα και περισσότερο προσομοιάζει με βιολί ή με μπουζούκι παρά με λύρα. Αυτό το λέω, η ανησυχία μου δεν είναι ως μουσικός, ως οργανοπαίκτης, ως ακροατής. Πολλές φορές ακούω μια λύρα και λέω τώρα, το ένα τώρα, βιολίεν ή μπουζούκι. Νομίζω και εσείς το έχετε ζήσει, αλλά το έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ που άρχισε να μας αρέσει κιόλας. Εδώ πρέπει να ανησυχούμε. Μακροσκελείς εισαγωγές που συνήθως καμία σχέση δεν έχουν με το μουσικό κομμάτι που ακολουθεί. Προσπαθούν να εντυπωσιάσουν τον ακροατή, που ούτως ή άλλως έχει εθιστεί τόσο σε αυτές σε σημείο που να τις θεωρεί σχεδόν απαραίτητες. Πρέπει να κάνεις εισαγωγή, αλλιώς δεν μπορείς να μπεις στο σκοπό. Μάλιστα για τους περισσότερους, οι εισαγωγές αυτές αποτελούν κριτήριο δεξιοτεχνίας του λυράρη. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο να λέμε: κοίτα τι κάνει ο άνθρωπος. Κάνει τη λύρα βιολί ή κάνει τη λύρα μπουζούκι. Μια φορά είχα πάει στη Δράμα και έπαιζα σε ένα τραπέζι και έπαιζα. Εγώ θεωρούσα ότι έπαιζα καλά. Ένας μου λέει: κοίταξε, αυτά που παίζεις είναι βαρετά. Βαρετά μου. Αν και φτάσει τη λύρα βιολί, η λύρα και εν λύρα. Λέω, άποψή σου αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, εκεί έχουν και ένα γενικότερο εθισμό λίγο στους καρσιλαμάδες και στα τσιφτετέλια. Την τελευταία δεκαετία έχει αλλοιωθεί εντελώς και ο τρόπος που συνοδεύει τη λύρα του τραγουδιστή. Αντί να παίζει χαμηλά τη μελωδία που τραγουδάει ο τραγουδιστής, όπως